Που νομίζω
Βγες έξω. Κάτσε κάτω, κάτσε. Αγγελέ, Αγγελέ, μην βιαστεί, μην βιαστεί. Όρθιος μείνε. Άντε δόξα! Haydi Kellor! Άιντε δεν έχω τίποτα, άιντε! Πάμε ρε τούτου! Έτσι σοβαρά, άιντε! Πάμε τούτου! Πάμε μπορούμε άντε! Άντε ρε κάτω! Τούτου! Να στουτέ ρε! Εδώ ρε! Να πώς ρε πω! Βγάλε! Έλα, πάντων!
Μπράβο Μάρκο! Μέσα βρε! Άντε Τούτου! Τούτου κολοπέδι! Άμα χάσουμε πρεσάρουμε, ρε! Καλό ρε, καλό. Βγάλε, βγάλε. Μπράβο ρε, μπράβο. Έτσι με την μπάλα μέσα να μπεις την άλλη φορά. Θα γράψει για 2. Άιτε βρε, άιτε. Πάρτιν! Σταματάτε βρε! Πήγαινε τον άνθρωπο που έτρεχε. Μπράβο! Φάουλ! Φάουλ είναι! Άντε μαλάκα πέφρασε πού! Πάλι μαλάκα! Ό,τι σε λες φύρεις πάλι μαλάκα! Μπράβο ρε Τουτούκι. Μπράβο ρε παλικάρι μου. Μπράβο ρε παλικάρι μου, καθάρισες, μπράβο. Άντε ευτυχώς είσαι Υιός είναι, μπράβο. Μίλησες πάλι, μίλησες. Ηλυσιακός Οδυσσέας Κορδελιού 0-0. Εκτελείται απευθείας. Η κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. 0-1 φίλες και φίλοι, με τον Μπενίσκο να αρπάσει στην κυριολεξία την κεφαλιά και να στέλνει την μπάλα ακριβώς στην εκπνοή του αγώνα. Ο Οδυσσέας ανοίγει το σκορ στην εκπνοή του αγώνα 0-1. Με τον Μπενίσκο σκορ του αγώνα να πλήσει αγκαλιές μετά το κόρο που εκτελέστηκε. Ήρθε εκεί, έγινε αποδέκτης με την κεφαλιά. Δεν μπόρεσαν εκεί οι αμυντικοί του Ηλυσιακού να διώξουν. Την μπάλα κατέληξε στη δεξιά γωνιά του. Τουντούκης είναι ο Σπύρος ο Παναγιωτίδης στην περιοχή. Τουντούκης κάνει μια τρίπλα, κάνει και μια δεύτερη. Κάνει την ατομική ενέργεια, η μπάλα κοντράρει, δοκάρει, μεγάλη ευκαιρία για τον Κιλκυσιακό. Στο σου του Τουντούκη και τώρα έχουμε offside, αν είναι δυνατόν. Ο Τουντούκης έκανε την ατομική ενέργεια, έκανε το σουτ. Η μπάλα κόντραρε στην πλάτη του Κάρτα και κατέληξε στο δεξί δοκάρι και στη συνέχεια υποδείχθηκε στη θέση offside ο Σπύρος ο Παναγιωτίδης. Μεγάλη φάση για τον Κιλκυσιακό στο 21ο λεπτό του δεύτερου για να πετύχει τον γκολ. Έφτασε κοντά τώρα με το τον Κεσίδη, Σκιαντούλης και τον Κεσίδη να μάχονται. Θα κάνει τη σέντρα, κεφαλιά, η μπάλα είναι στα δίχτυα από το Λαζαρίδη, 1-0 φίλες και φίλοι. Ανοίγει ο Οδυσσέας Κορδελιού το σκορ. Ο Σκιαντούλης έκανε θαυμάσια σέντρα, ο Λαζαρίδης πετάχτηκε την κατάλληλη στιγμή και με την κεφαλιά αυτή φίλες και φίλοι στο 39-40 ο Οδυσσέας Κορδελιού ανοίγει το σκορ για να κάνει αυτό το 1-0. Ήταν μια ωραία ενέργεια από τον Σκιαντούλη από το κόρνο από αριστερά, έκανε αυτή τη σέντρα. Εκεί πετάχτηκε την κατάλληλη στιγμή ο Λαζαρίδης
έπιασε την κεφαλιά, έστειλε την μπάλα, εξαπαφής εκεί στα δίκτυα του Περπερίδη για να γράψει το 1-0. Γεροντίδης εκτελεί το κόρνερ. Η κεφαλιά, η μπάλα στα δίκτυα είναι το 2-0, φίλες και φίλοι, από τον Αχαλινόπουλο. Μετά το κόρνερ που εκτελέστηκε από τον αρχηγό, τον Γεροντίδη, ο Αχαλινόπουλος πετάχτηκε, η μπάλα βρήκε το ριζοδοκαριό, αλλά έσκασε μέσα. Έτσι λοιπόν ο Οδυσσέας Κορνέλιου διπλασιάζει τα τερματά του στο 70. Η εκτέλεση δυνατά μες στην περιοχή, θα περάσει η μπάλα εκεί, Ντουντούκης, ένα σούτ αδύναμο, προηγουμένως η μπάλα έχει βρει και στο χέρι του, δίνεται το φάουλ από το διαιτητή τον Γκίζα. Φάουλ το οποίο εκτελέστηκε γλίγορα τώρα, δυνατά εκεί Μίτσικας εκεί, θα προλάβει και έχουμε τον γκολ. Η ομάδα του Εθνικού Αγιονερίου είναι αυτή η οποία καταφέρει να ανοίξει το σκορ και να προηγηθεί με 1-0, ύστερα από την μπροστινή παλιά η οποία έγινε και με τη βοήθεια του αέρα. Ο Μίτσικας είναι αυτός ο οποίος έφυγε πίσω από το κέντρο, πρόλαβε την έξοδο εκεί του Περπερίδη, τον πλάσαρε εύστοχα και η ομάδα του Αγιονερίου είναι αυτή η οποία ανοίγει το σκορ. Με τη συμπλήρωση 25 λεπτά αγώνων προηγείται με χέρια αυτός τώρα. Θημιάδης, Ματζάρης, βγάζει μια μπροστινή παλιά, δυνατή εκεί τώρα μες στην περιοχή απέναντι από τον Παπαδόπουλο και έχουμε τον γκολ. Η ισοφάριση είναι για την ομάδα του Κιλκισιακού, ο Ντουντούκης είναι αυτός ο οποίος έφυγε εκεί. Βρέθηκε απέναντι από τον Παπαδόπουλο, τον πλάσαρε εύστοχα και έγραψε το Εθνικός Αγιονερίο. Κιλκισιακός 1-1 μέσα σε έντονες διαμαρτυρίες προς τον βοηθό από τους Παπαδόπουλος τώρα στο ελεύθερο δυνατά. Θα περάσει μπάλα εκεί και έχουμε τώρα το Μίτσικα απέναντι από τον Περπερίδη. Μίτσικας πάντα, η μπάλα είναι στα δίχτυα. Η ομάδα του Εθνικού Αγιονερίου παίρνει εκ νέου προβάδισμα με 2-1 μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς. Ο Μίτσικας είναι αυτός ο οποίος εκεί απέφυγε τον τερματοφύλακα τον Περπερίδη και σε κενή εστία πλάσαρε για να πετύχει το δεύτερο προσωπικό του τέρμα και ο Εθνικός Αγιονερίου. Λευκαρίτης δεχόμενος πρώτης βοήθειας από τον γιατρό του αγώνα. Η μπροστινή παλιά η οποία βγαίνει τώρα για τον Μίτσικα. Είναι γλίγορος αυτός, έχουμε όμως το δυνατό φάουλ εκεί από τον Μαντσάρη, ο οποίος θα δει τη δεύτερη κίτρινη κάρτα μάλλον. Και έτσι έχουμε την κόκκινη τώρα για παίχτη του Κιλκισιακού, ο οποίος θα συνεχίσει τα επομείνοντα λεπτά με 10 παίχτες, ύστερα από την αποβολή με δεύτερη κίτρινη κάρτα του Μαντζάρη. Από τον Τσιρογιάννη, κεφαλιά του Χερόπουλου, έρχεται να κάνει ο Ιωσήφιδης μια μπροστινή παλιά. Εκεί που έχουμε τώρα τον Στεφανίδη. Στεφανίδη στο γύρισμα της μπάλας μέσα στην περιοχή του Κιλκισιακού. Τώρα το σούτ, θα φύγει η μπάλα και από τον Παπαδόπουλο και έχουμε τον γκολ. Η ισοφάριση για την ομάδα του Κιλκισιακού σε 2-2. Ύστερα από το γύρισμα της μπάλας εκεί τελικά ο Ντουντούκης είναι αυτός ο οποίος πετυχαίνει την ισοφάριση. Η ομάδα του Κιλκισιακού καταφέρνει στο 73ο λεπτό του αγώνα να... Γιλτίδης βγάζει την μπροστινή παλιά για τον Χερόπουλο, αποφύγει αυτός εκεί, θα ανατραπεί ο Χερόπουλος πάντα, Χερόπουλος στο σουτ και τελικά η μπάλα δεν έχει περάσει τη γραμμή. Έχουμε το σωτήρια επέμβαση από τον τερματοφύλακα τον Περπερίδη, συνεχίζεται όμως το παιχνίδι μας. Τώρα η εκτέλεση από τον Λευκαρίτη, δυνατά μες στην περιοχή, θα χάσει την μπάλα εκεί ο Περπερίδης, συνέχεια στο παιχνίδι μας, εισήγηση μες στην περιοχή, κόντρες, τελικά έχουμε... Τι έχει δώσει τώρα ο κύριος Κίζας, κόρνερ για την ομάδα του Εθνικού Αγιονερίου. Πουρζιτίδης δεν μπορεί να περάσει. Κόβεται. Ντουντούκης. Και έχουμε τώρα διακοπή εκεί. Κόκκινη κάρτα από τον διαιτητή τον Γκίζα στον Τσιρογιάννη, ενώ έχουμε εδώ μια ψημάχη. Διακοπή στο παιχνίδι μου. Και τώρα ο Ντουντούκης. Ντουντούκης βγάζει αυτή τη σέντρα μέσα στην περιοχή, κεφαλιά και η μπάλα είναι στα δίχτυα. Να πω ο Κιλκισιακός καταφέρει να γυρίσει το παιχνίδι και να προηγηθεί με 2-3. Ύστερα από την σέντρα που βγήκε από τον Ντουντούκη, ο Στεφανίδης πήρε την κεφαλιά. Ο Παπαδόπουλος δεν μπόρεσε εκεί να συγκρατήσει την μπάλα. Αυτή κατέληξε στο βάθος της εστίας του. Εθνικός Αγιονερίου Κιλκισιακός 2-3. Έχει τώρα και ο Στεφανίδης εκεί. Έχει κοντά του τον Χαριζάνη. Στεφανίδης θα πάρει την μπάλα εκεί. Στεφανίδης τώρα σε αυτή την προσπάθεια θα αλλάξει το παιχνίδι για τον Γκελινό, ο οποίος είναι μόνος εκεί μες στην περιοχή. Γκελινός τώρα έχει κοντά του τον Χρυσοχοίδη. Καθυστερεί ο παίκτης του Κιλκισιακού. Το γύρισμα πίσω. Ένα σουτ.
κοντράρει μπάλα. Το 92 είμαστε πλέον. Η μπροστινή παλιά τώρα για τον Ντουντούκη. Ντουντούκης θα κάνει αυτό το μακρινό σουτ. Η μπάλα φεύγει out. Μαυραγγελίδης αυτή είναι εκτέλεση, φέρνει την μπάλα στο δεύτερο δοκάρι. Δεν υπάρχει κάποιος συμπαίκτης, η μπάλα πέρασε και έχουμε το 0-1. Το 0-1 για τον Κιλκισιακό. Ο Ασημακίδης, αν δεν κάνουμε λάθος, είναι ο σκόρερ του τέρματος. Έπειτα από μια σύγχυση στην άμυνα του Αχιλλέα Τριανδρίας, η μπάλα δεν απομακρύνθηκε και ο Ασημακίδης, ο οποίος είχε προωθηθεί για αυτήν την εκτέλεση φάουλ, ψηλό. Μαυραγγελίδης αυτή είναι εκτέλεση, φέρνει την μπάλα στο δεύτερο δοκάρι. Δεν υπάρχει κάποιος συμπαίκτης, η μπάλα πέρασε και έχουμε το 0-1. Το 0-1 για τον Κιλκισιακό. Ο Ασημακίδης, αν δεν κάνουμε λάθος, είναι ο σκόρερ του τέρματος. Έπειτα από μια σύγχυση στην άμυνα του Αχιλλέα Τριανδρίας, η μπάλα δεν απομακρύνθηκε και ο Ασημακίδης, ο οποίος είχε προωθηθεί για αυτήν την εκτέλεση φάουλ,